Καλησπέρα. Σήμερα λοιπόν η αναμέτρηση αυτή. Αρχικά. Βίντεο post 8, challenge 2. Λοιπόν, θα κάνουμε το γνωστό challenge μετά, πώς λένε αυτά? Marshmallows. Αυτά εδώ τα μαλακά. Είναι και σε στρουμφάκια σχήμα, δεν βρήκαμε άλλα. Εγώ τα διάλεξα. Ναι. Οπότε, λοιπόν, το όλο θέμα του challenge είναι ποιος θα βάλει περισσότερα από αυτά εδώ στο στόμα και θα μπορεί... Κάθε ένα που βάζουμε στο στόμα λέμε και ένα τσαμπιμπάνι. Ναι. Και θα λέει κάθε φορά τσαμπιμπάνι. Όποιος ταυτίσει ένα πνιγεί. Όχι πνιγεί ρε, θα πνιγόμαστε έτσι κι αλλιώς μάλλον. Θα δείξει Μιχάλη. Εντάξει, θα δω. Ωραία. Και στην τελική ψηφίζετε εσείς τον νικητή, το ίδιο είναι. Δεν μπορέσει να πει τσαμπιμπάνι με όλα αυτά στο στόμα, χάνει. Κερδίζει αυτός που έχει τα περισσότερα και μπορεί να πει το τσαμπιμπάνι. Επίσης λοιπόν, πρέπει να πάρουμε ένα πιο στενό τραπέζι, δεν μας κόβει αυτό. Κάτι για άλλη μια φορά Μιχάλη, σε ρωτώ. Είσαι έτοιμος? Πάντα. Το είδαμε το πρωί. Χάνω 1-0 ήδη, έτσι. Πρέπει να κερδίσω σήμερα γιατί την κάτσαμε. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Αλήθεια τώρα. Ξεκίνα! Τσαμπιμπάνι. Τσαμπιμπάνι. Έχω γεμίσει ήδη. Τσαμπιμπάνι. Καλά δεν το λες. Τσαμπιμπάνι. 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 Πνίγει και έχασε. Είπα κι άλλα εγώ, είδες. Μην είχαμε εδώ. Τσαμπιμπάνι. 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 Δεν μαλακία. Τσαμπιμπάνι. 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 Κέρδισα πάλι! Μπορεί να έχω βάλει περισσότερα όμως, αν έχω βάλει περισσότερα φιλαράκι. Και αυτό είναι θέμα, κάτσε να μετρήσω. Τι να μετρήσεις? 2, 3, τι σε είχαμε να κάνω? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Εντάξει, έχασα. Yeah, baby! Αυτό διάλο. Λοιπόν, μην το κάνετε. Όχι. Χειρότερο από το άλλο είναι. Παπά. Γεια. Bye. Δεν κλείνει.